Η άλωση της πόλης το 1453, η πρώτη εβδομάδα της κοσμογονικής πολιορκίας. Στις 6 Απριλίου το 1453, ανήμερα Πάσχα εκείνης της χρονιάς, άρχισε η κοσμογονική πολιορκία της βασιλεύουσας της Οικουμενικής Νέας Ρώμης Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς Τούρκους του Σουλτάν Μωάμεθ Β. Η τελική άλωση της βασιλεύουσας πόλης έμελε να αλλάξει για πάντα την παγκόσμια ιστορία από τότε μέχρι σήμερα. Το κέντρο βάρος της ανθρωπότητας θα μεταφερθεί μόνιμα πλέον από την Ανατολή στη Δύση. Μετά την τελική πτώση της αυθεντικής ρωμαϊκής αυτοκρατορίας, που συνέχιζε την ιστορική παράδοση των αρχαίων αυτοκρατοριών της Ανατολής, η Ανατολή δεν θα ξαναβγάλει ποτέ μεγάλη δύναμη. Αυτές οι νέες μεγάλες δυνάμεις θα είναι πλέον τα δυτικά ευρωπαϊκά κράτη και αργότερα τα αποικιακά κράτη της Αμερικής, τα οποία, εποφελούμενα από την άλωση της πόλης από τους Τούρκους, άρπαξαν τα σκύπτρα της κυρίαρχης ηγεμονίας στην Ιφίλιο από τον ελληνορωμαϊκό κόσμο. Από τότε μέχρι και σήμερα, αυτό είναι το μετά ελληνικό παγκόσμιο γεωπολιτικό καθεστώς, το οποίο υφιστάμεθα ακόμα. Να λοιπόν, περιληπτικά, οι τελευταίες σκηνές του δράματος, το οποίο κατέληξε στο τέλος του ελληνισμού, όπως υπήρξε κάποτε. Παρασκευή 6 Απριλίου του 1453. Η πολιορκία ξεκινά με τις πρώτες εχθροπραξίες και ισχυρό κανονιοβολισμό των τυχών. Ένα τμήμα των τυχών κοντά στη Χαρσιά Πύλη παθαίνει ισχυρές ζημιές. Όταν πέφτει η νύχτα, όπως θα γίνεται πάντα από εδώ και πέρα, οι πολιορκημένοι με πέτρες, ξύλα και δέρματα θα προσπαθούν να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Ο Σουλτάνος περιμένει να τοποθετηθούν όλα τα κανόνια του σε θέση μάχης. Οι ειδικοί σκαπανείς αρχίζουν ανασκαφές για να υπονομεύσουν τα θεμέλια του κάστρου, αλλά και για να γεμίσουν τη τάφρο με διάφορα υλικά για να γίνει εύκολη η προσπέλασή της. Ο Ιουστινιάνης επιχειρεί εξόδους και στείλει ενέδρες για να αντιμετωπίσει τις κινήσεις των εχθρών. Ο πόλεμος γύρω από τη τάφρο θα είναι σκληρός και κρίσιμος. Προοδευτικά όμως οι υπερασπιστές θα σταματήσουν τις εξόδους, καθώς η παραμικρή απώλεια έστω και ενός μαχητή ήταν σημαντική, σε αντίθεση με τους Τούρκους που είχαν πολλές δυνάμεις. Σαββάτο 7 Απριλίου 1453. Οι προσπάθειες των Τούρκων να γεμίσουν την τάφρο ώστε να μπορέσουν γρήγορα να περάσουν, μόλις προκληθούν μεγάλα ρήγματα σε κάποιο σημείο του τείχους, συνεχίζονται. Τα λαγούμια που ανοίγονται από Τούρκους μηχανικούς αντιμετωπίζονται με τη διάνοιξη άλλων λαγουμιών από τους αμυνόμενους, που με τις οδηγίες του ειδικού μηχανικού Ιωάννη Γκραντ εντοπίζουν τα τουρκικά, ρίχνουν υγρό πυρ, κατακαίοντας ζωντανούς τους εισβολείς. Δευτέρα 9 Απριλίου. Στο μέτωπο της θάλασσας, που ο Σουλτάνος έδινε ιδιαίτερη σημασία, τρεις ήταν οι στόχοι του: να αποκλείσει την πόλη, να προσπαθήσει να εισβάλει στο φυλασσόμενο με την αλυσίδα κεράτιο και να αντιμετωπίσει οποιοδήποτε στόλο ανεφοδιασμού επιχειρούσε να ανέβει το Μαρμαρά. Ο επικεφαλής του τουρκικού στόλου, ναύαρχος Μπαλτόγλου, κάνει την πρώτη επίθεση εναντίον του φράγματος στο κεράτιο, επιχειρώντας να διασπάσει την αλυσίδα. Η προσπάθεια είναι ανεπιτυχής και αποσύρει περιμένοντας ενισχύσεις. Τρίτη 10 Απριλίου. Ο Μωάμεθ διατάζει να γίνουν καθαριστικές επιχειρήσεις σε δύο μικρά φρούρια που βρίσκονται έξω από τα τείχη, στα Θεραπεία και σε ένα λόφο επάνω από το Βόσφορο και σε ένα άλλο, στο χωριό του Στουδίου, κοντά στην ακτή της Προποντίδας.
και τα δύο καταλαμβάνονται και όσοι συλλαμβάνονται σκοτώνονται με ανασκολοπισμό σε ορατή απόσταση από τα τείχη, με τους πολιορκημένους να βλέπουν το φρικτό μαρτύριο. Ο Μπαλτόγλου καταλαβαίνει τα πριγκιπονίσια. Είναι φανερό ότι ο Σουλτάνος θέλει να παρουσιάσει επιτυχίες για να ενισχύσει την ψυχολογία του στρατού του. Τετάρτη 11 Απριλίου. Όλη την ημέρα οι Τούρκοι ασχολούνται με τη διάταξη και το στήσιμο των κανονιών σε όλο το μήκος των χερσαίων τυχών και ιδιαίτερα στα ευάλωτα σημεία. Στο μόνο τείχος των Βλαχερνών που δεν προστατευόταν ούτε από τάφρο ούτε από εξωτερικό τείχος. Στην ορθή γωνία που συναντιούνται το μόνο με το Θεοδοσιανό τείχος. Σε ζωτικά σημεία κατά μήκος της κοιλάδας του Λύκου, ενώ το υπερόπλο του Ουρβανού τοποθετείται κοντά στη σκηνή του Σουλτάνου, απέναντι από την πύλη του Αγίου Ρωμανού. Η εγκατάσταση και η προετοιμασία 70 κανονιών του Μωάμεθ ήταν μια κοπιαστική διαδικασία, με τους Οθωμανούς όμως να αρχίζουν από την τεχνογνωσία τους. 5η 12 Απριλίου 1453. Τα κανόνια αρχίζουν να βροντούν. Οι τεράστιες κανονιές κτυπούσαν τα τείχη σε κατάλληλα σημεία. Τα αποτελέσματα ήταν καταστροφικά. Μερικές φορές γκρέμιζε όλο το τμήμα και άλλες φορές το μισό. Μερικές φορές ένα μεγάλο ή μικρότερο τμήμα ενός πύργου ή προμαχώνα και δεν υπήρχε μέρος του τείχου αρκετά γερό για να αντέξει ή να αντισταθεί σε τέτοια ορμή και τέτοιο χτύπημα της πέτρινης μπάλας του κανονιού. Το τείχος που έστεκε απόρθητο για 1 χιλιαετία άρχισε να καταραίει. Τα βλήματα των κανονιών εξφεδονίζονταν με δύναμη και μερικές φορές περνούσαν επάνω από τα τείχη και έπεφταν μέσα στην πόλη, επάνω σε σπίτια ή εκκλησίες. Οι θόρυβοι από τις εκρήξεις, η εικόνα με τα γκρεμισμένα μέρη του τείχους είχαν άσχημη ψυχολογική επίδραση στους πολιορκημένους που για πρώτη φορά βίωναν μια τέτοια εμπειρία. Ωστόσο το θάρρος, η αντίσταση και η εφευρετικότητα ήταν και αυτή ισχυρή, με ένα μείγμα σκόνης από κυμολία και τούβλα δημιούργησαν ένα σκληρυντικό επικάλυμα για την εξωτερική επιφάνεια του τείχους. Για να μειώσουν τη ταχύτητα της πρόσκρουσης, κρεμούσαν κομμάτια από δέρμα και μπάλες από μαλλί. Τα αποτελέσματα όμως ήταν περιορισμένα. Μια άλλη άσχημη εξέλιξη ήταν ότι τα τείχη και οι πύργοι ήταν ακατάλληλα μέρη για χρήση έστω και των μικρών κανονιών που είχαν στη διάθεσή τους οι Βυζαντινοί. Από τις δονήσεις που προκαλούνταν, τα τείχη ταρακουνιόταν και πάθαιναν μεγαλύτερη ζημιά από αυτή που έκαναν οι ίδιοι οι εχθροί. Η τεχνολογία, έστω και σε αυτό το πρώιμο στάδιο της, είχε ξεπεράσει το Θεοδοσιανό τείχος, που ήταν κατασκευασμένο για να αντέχει σε άλλους είδους πολιορκία. Βέβαια, και οι Τούρκοι είχαν προβλήματα από τη χρήση των κανονιών. Ήταν βαριά, δύσχριστα και γλιστρούσαν στο λασπωμένο έδαφος από τις καταρακτώδεις βροχές του Απριλίου. Μπορούσαν να ρίχνουν μέχρι 7 φορές την ημέρα. Δεν έλειπαν τα ατυχήματα και οι θάνατοι των χειριστών τους. Ωστόσο, μέσα σε μια εβδομάδα το εξωτερικό τείχος στην κοιλάδα του Λύκου είχε καταστραφεί σε πολλά σημεία. Κάθε βράδυ συνεργεία από άντρες και γυναίκες έκαναν επισκευές, ενώ σηκώθηκε και ένας πρόχειρος φράκτης από ξύλα και βαρέλια γεμισμένα με χώμα για να παρέχει προστασία στους αμυνόμενους.